Θεσσαλονίκη, 2087. Ο κόσμος έχει αλλάξει δραματικά. Τίποτα δεν είναι όπως πριν. Ναι, μεν η τεχνολογία άνθησε παραπάνω, με το ανθρώπινο γένος να κάνει όλο και μεγαλύτερα επιτεύγματα χρόνο με το χρόνο. Όμως, όπως με κάθε άλλο στη ζωή, η τεχνολογία έφερνε και περισσότερα προβλήματα στους ανθρώπους. Ο κόσμος ξέχασε. Ξέχασε πώς να είναι άνθρωπος. Ξέχασε πώς να ζει στον πραγματικό κόσμο. Τα social media αντικατέστησαν την αληθινή ζωή και έκαναν τους ανθρώπους να κλειστούν ακόμη παραπάνω στους εαυτούς τους, με αποτέλεσμα αυτό να φέρει πίκρα, στεναχώρια και κατάθλιψη. Και κάπως έτσι η άνοδος έφερνε την κάθοδο, η παραπάνω λάμψη το μεγαλύτερο σκοτάδι και η περισσότερη εξέλιξη έφερνε όλο και περισσότερα προβλήματα. Περισσότερη εξέλιξη με περισσότερα προβλήματα. Περισσότερη εξέλιξη, περισσότερα προβλήματα. Περισσότερη εξέλιξη, περισσότερα προβλήματα. Περισσότερη εξέλιξη. Έτσι κι εγώ έπεσα ακριβώς στην ίδια παγίδα. Το κυνήγι των likes, των followers, της φήμης και της αναγνωρισιμότητας με έκανα να χάσω εντελώς τον εαυτό μου. Και έτσι όσο περισσότερη επιτυχία είχα, τόσο πιο αποτυχημένος ένιωθα. Όσο μεγάλωναν οι αριθμοί, τόσο μεγάλωνε και η μοναξιά μου. Ξέχασα όλους τους στόχους μου, όλες τις προσδοκίες μου και όλη την αγάπη που είχα γι' αυτό, υπνοτισμένος από τα ίδια ανούσια νούμερα και εικονικά επιτεύγματα που βασανίζουν όλο τον υπόλοιπο κόσμο τα τελευταία χρόνια. Μέχρι που κάποια στιγμή... Πού είμαι? Παρακαλώ? Παρακαλώ? Τι φάση? Καλώς ήρθες. Ποιος είναι? Ποιος άλλος να είναι? Θεέ μου, εσύ? Ρε, είσαι βλάκας. Όχι. Ρε μπρο, μεταξύ μας τώρα, αλλά άλλη όρεξη δεν είχε ο Θεός να κάτσει να ασχοληθεί μαζί σου που μου το θυμάσαι μία φορά τα Χριστούγεννα, μία φορά το Πάσχα και άντε και καμιά φορά όταν έχεις λίγο παραπάνω άγχος και τώρα τι? Μου θες και ειδική επίσκεψη? Ισχύει, αλλά και πάλι δεν μπορώ να καταλάβω. Εγώ τι κάνω εδώ? Τι κάνεις εδώ? Δεν ξέρω. Εμφανίστηκα ξαφνικά από το πουθενά. Το τελευταίο πράγμα που θυμάμαι είναι να είμαι στη γέφυρα του τρένου και μετά... Και μετά τι? Δεν θυμάμαι μετά. Και πέθανες? Πέθανα? Αφού σε χτύπησε το τρένο. Όντως τώρα? Τι όντως, αυτός δεν ήταν ο σκοπός σου? Όχι. Εγώ νόμιζα ότι ήθελες να δώσεις τέλος. Τι να δώσω τέλος, ρε εσύ? Όχι, όχι, προς Θεού. Τι, δεν το πιάσες? Ποιο? Το αστείο. Προς Θεού. Αφού σου είπα δεν είμαι ο Θεός. Εντάξει ρε εσύ, κατάλαβες, για αστείο το είπα. Δεν ήταν αστείο. Και δηλαδή, για να καταλάβω, αν δεν ήθελες να δώσεις τέλος, τι σκατά έκανες επάνω στις ράγες των τρένων? Η αλήθεια είναι ότι εκείνη τη στιγμή θα έσκιζα τα ρούχα μου και θα έκανα το reveal μου ως σούπερ ήρωας. Σούπερ ήρωας? Ναι, ήταν πάντα ένα από τα όνειρά μου να γίνω σούπερ ήρωας και να σώσω την ανθρωπότητα. Και πώς θα λεγόσου? Σούπερμάνος. Σούπερ μαλάκας έπρεπε να λέγεσαι. Καλά, είσαι σοβαρός? Τι? Παράτησες στο YouTube για να γίνεις σούπερ ήρωας. Δεν παράτησα το YouTube, τον εαυτό μου παράτησα. Δηλαδή, τι θες να πεις? Τι θέλω να πω, απλά κουράστηκα. Κουράστηκα να κυνηγάω τα likes, τα views και την αποδοχή του κόσμου. Να πρέπει συνέχεια η ψυχολογία μου να κρίνεται από το αν το νέο μου βίντεο θα πάει καλύτερα από το προηγούμενο ή αν η καινούργια μου φωτογραφία στο Instagram θα έχει περισσότερα like από την προηγούμενη. Κουράστηκα να πρέπει να κυνηγάω αυτό το κολοαλγόριθμο για το ποιο είναι το καινούριο trend που πρέπει να κάνω σαν influencer για να πάει καλά το κανάλι μου, από το να κάνω πράγματα που όντως αγαπάω. Και γενικά, ρε φίλε, απλά με κούρασε να είμαι όλη την ημέρα πάνω από τα social media και να συγκρίνω τον εαυτό μου με όλους τους υπόλοιπους για τα εμφανισιακά μου, τα οικονομικά μου, το σωματότυπό μου, φορώντας κι εγώ αυτό το ίδιο ψεύτικο χαμόγελο για τους followers μου, λες και όλα πάνε υπέροχα σε αυτή τη ζωή, ενώ μέσα μου είμαι απλά κενός. Κοίτα, δεν έχεις άδικο σε αυτό που λες και άρα το πρόβλημά σου είναι με τα social media. Μα αυτά είναι και η δουλειά μου. Δουλειά σου τα έκανες. Ξεχνάς ότι κάποτε ήταν απλά το χόμπι σου. Κάποτε το να κάνεις βίντεο ήταν η αγάπη σου. Ναι, αλλά τώρα... Τώρα έχεις εστιάσει σε όλα τα αρνητικά και το καταλαβαίνω.
Έτσι είναι κι άλλωστε το παιχνίδι το social media και αν το αφήσεις θα σε καταπιεί. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι οι περισσότερες σου αναμνήσεις δεν ήταν θετικές. Μην ξεχνάς ότι οι πιο όμορφες στιγμές στη ζωή σου ήταν λόγω του YouTube. Θυμήσου όλες εκείνες τις φορές που ένιωσες χαρούμενος, που γέλασες με την ψυχή σου, που διασκέδασες, που ταξίδεψες, που δούλευες με ενθουσιασμό για το επόμενο σου βίντεο, που ένιωσες περήφανος για τα επιτεύγματά σου πριν γίνεις αχάριστος και τα έχεις δεδομένα. Δεν είναι ότι είμαι αχάριστος, απλά... Ξέχασες. Απλά ξέχασες. Ξέχασες το πόσο μεγάλη ευλογία είναι να υπάρχει κόσμος εκεί έξω που σου λέει ότι του έφτιαξες μια άσχημη μέρα με ένα απλό βιντεάκι σου, κάνοντάς το να γελάσει. Όλα τα όμορφα μηνύματα, όλες τις φορές που οι ίδιοι σου έφτιαξαν την ημέρα, υπενθυμίζοντας σου ότι αυτό που κάνεις δεν είναι ανούσιο και ότι όντως με τον τρόπο σου τους έχεις βοηθήσει. Και όλα αυτά κάνοντας απλά το χόμπι σου. Όταν άλλοι άνθρωποι χαροπαλεύουν σε δύσκολες δουλειές από το πρωί ως το βράδυ, κάνοντας κάτι που δεν αγαπάνε για να ταΐσουν τις οικογένειές τους, σε ένα σύστημα και μια κοινωνία που μόνο να τους βοηθήσει δεν θέλει. Και εσύ, με αυτή την ευκαιρία, αντί να είσαι ευγνώμων, είσαι και μέσα στα παράπονα. Καταλαβαίνεις τώρα γιατί είσαι αχάριστος? Ναι. Δεν στα λέω για να σε στεναχωρήσω και συγγνώμη γι' αυτό, αλλά ξέρω ότι το έχεις ακόμη μέσα σου. Αυτό το πάθος και τη φωτιά για δημιουργία. Ξέρω ότι θες να κάνεις ακόμη μεγαλύτερα πράγματα. Ξέρω ότι έχεις πλάνα για ακόμη πιο ακραία βίντεο, για ταινίες, για τραγούδια, σειρές, αλλά... Αλλά τι? Τώρα είναι αργά. Αργά? Αφού πέθανες. Δεν μπορεί να γίνει κάτι γι' αυτό. Όχι, εκτός κι αν... Εκτός κι αν τι? Εκτός κι αν κάνεις το ένα και μοναδικό πράγμα που θα σου επιτρέψει να γυρίσεις το χρόνο πίσω. Τι? Δεν ξέρω αν είσαι έτοιμος γι' αυτό. Είμαι έτοιμος για οτιδήποτε. Για να έχεις άλλη μια ευκαιρία στη ζωή, πρέπει πρώτα να κάνεις το πράγμα που μισείς περισσότερο. Το πράγμα που μισώ περισσότερο? Ναι. Τι δηλαδή? Ξέρεις καλά για ποιο λέω. Ε... Σκέψου καλά. Τι είναι αυτό που μισείς παραπάνω σε αυτή τη ζωή? Το μπάνιο. Ποιο μπάνιο ρε βρωμιάρη! Μαλακα, πόσο κριτζεράς παίζει να είσαι για να το πεις αυτό και έλεγα τι σκατά μου μυρίζει τόση ώρα ρε φίλε. Απλά μου είχε τελειώσει το αφρόλουτρο και βαριόμουν να πάω στο σούπερ μάρκετ. Ρε σκάσε, μην κάνεις χειρότερη τη θέση σου. Φτάνει με αυτή τη συζήτηση, για άλλο πράγμα έλεγα. Τι τότε? Ποιο είναι το ένα πράγμα που μισείς με όλο σου το είναι? Με όλο μου το είναι? Με όλο σου το πάθος? Με όλο μου το πάθος? Που έχεις κάνει άπειρα βίντεο γι' αυτό. Όχι. Αχα. Τα life hacks. Ναι. Εντάξει, χέστο καλύτερα. Άκυρο τελικά. Από πού φεύγω? Από εδώ να φανταστώ. Ρε πας καλά! Εδώ σου δίνω μια ευκαιρία να ξαναζήσεις και εσύ δεν μπορείς να κάνεις το πιο απλό πραγματάκι στον κόσμο. Εντάξει, έχεις δίκιο. Απλά είχα πει το 2024 ότι θα είναι το τελευταίο μου βίντεο με life hacks. Σκατόφλωρος είσαι να πούμε ρε. Μου έσπασες λετσί τα νεύρα. Εντάξει, σταμάτα. Είπα sorry, θα το κάνω. Λοιπόν, είσαι έτοιμος? Έτοιμος γιατί? Όπα, 5, τι? Περίμενε. 4, 3, Έτοιμος γιατί? 2, 1. Επέστρεψα. Hey guys, Μάνος εδώ. Ελπίζω να είστε πάρα πολύ καλά. Εγώ η αλήθεια είναι ότι δεν είμαι και στα καλύτερά μου και σκεφτόμουν καιρό να κάνω αυτό το βίντεο. What? Μου είναι πολύ δύσκολο, αλλά ξέρω ότι δεν πάει άλλο και πιστεύω είναι το σωστό για μένα. Όπως βλέπετε και από Τον τίτλο, σταματάω εντελώς τα βίντεο. Κι όμως, μετά από 70 ολόκληρα χρόνια, ήρθε η ώρα να πάρω αυτή την απόφαση που βασανίζει τον τελευταίο καιρό το μυαλό μου. Και δεν είναι ότι αυτό είναι μια απόφαση τελευταίας ώρας και στιγμής. τελευταία χρόνια, όπως και για πολύ άλλο κόσμο, η ψυχολογία μου λόγω των social media γίνεται Όλο και χειρότερη. Σε σημείο που... Όπα, τι... Sorry. Τι sorry, περίμενε! Hey guys, Μάνος εδώ. Ελπίζω να είστε... Ναι. Ελπίζω να είστε πάρα Περίμενε λίγο! Σόφα ρε μαλάκα! Καλά είστε? Πώς ξεκινάω ένα βίντεο? Έχω ξεχάσει. Το ξέρω ότι έχω να κάνω πάλι 500 εκατομμύρια μήνες βίντεο. Τα κλασικά δηλαδή. Πλέον σε κάθε βίντεο αυτό λέω. Το έχω να κάνω 500 μήνες βίντεο είναι πιο intro και από το Hey guys Μάνος εδώ πλέον. Πέσα όμως. Απλά please, πριν ξεκινήσει το βίντεο, δώστε μου 2 λεπτάκια να καθαρίσω εδώ μέσα γιατί έχει γεμίσει αίματα όλο το δωμάτιο και δεν μπορώ, μυρίζει κιόλας. Βέβαια και πτώμα να μην είχε, πάλι θα βρω μαγε πιστεύω. Αλλά anyway. Και επανέρχομαι σε λίγο. Μαλάκα, σιβαρίνει αυτός ρε μαλάκα. Πού είστε ρε μάγκες? Τι λέει, τι μου κάνετε? By the way, άλλαξα και τα ρούχα μου διότι τα άλλα γέμισαν λιγάκι αίματα στο καθάρισμα. Αλλά ναι, σαν να πέρασε λίγος καιρός,
Και μου έχετε λείψει τέρμα, είναι αλήθεια. Πού είσαι ρε μπρο, πού είσαι ρε μπρο. Σε κάνω μια αγκαλίτσα μπρο. Ναι, δεν σε έχω μπροστά, έχω μια κάμερα, αλλά αν μπορούσα θα σου δίνα μια. Αγκαλιά. Όχι Ντίντι. Έχουμε να τα πούμε. Ούτε καλά Χριστούγεννα είπαμε, ούτε καλή χρονιά είπαμε, ούτε καλό Πάσχα είπαμε. Καλό καλοκαίρι. Ελπίζω. Όχι, please, δεν θέλω πάλι να αρχίσω τόσο, please. Εν τω μεταξύ, φταίω κι εγώ σε αυτό, διότι εγώ σας την έχω δημιουργήσει αυτή την εικόνα. Αλλά είμαι σίγουρος ότι οι περισσότεροι εδώ μέσα με έχετε κάνει εικόνα απλά να κάθομαι σε ένα καναπέ για 6 μήνες και απλά να ταξίνω. Αλλά μπρο, καμία σχέση, ρε. Στην κυριολεξία δεν έχω σταματήσει να δουλεύω. Έχω σκάσει. Δεν έχω πάει διακοπές από τότε που με είδατε στην Αμερική. Για να κάνω αυτό το βίντεο. Που by the way, δείτε το μέχρι το τέλος. Δεν το λέω χωρίς λόγο, απλά δεν θέλω και να σποιλάρω. Μείνετε μέχρι το τέλος. Please. Υπάρχει λόγος. Θέλω να έρθεις έστω για λίγο. Υπάρχει λόγος. Λοιπόν, μην το καθυστερώ άλλο. Ξέρετε τι βίντεο έχουμε σήμερα να κάνουμε. Τι είμαι αναγκασμένος δηλαδή να κάνω. Γιατί εσάς καθόλου δεν σας χάλασε. Ίσα ίσα δηλαδή. Αυτά είναι τα αγαπημένα σας. Να μου σπάτε τα νεύρα. Αλλά τέλος πάντων, ήρθε επιτέλους η ώρα λοιπόν να δούμε τι διαμάντια lifehack μου στείλατε και φέτος για να σχολιάσω. Αλλά πριν ξεκινήσουμε, θα σου πω πρώτα 2 λογάκια για την ασφάλειά σου. Όχι εντάξει, πλάκα κάνω. Εγώ είμαι chill. Αχ, please, μη χάλασε το μαλλί τώρα με το full face. Αλλά το ήξερες ότι όταν είσαι στο ίντερνετ εκτίθεσαι καθημερινά σε τέτοιους περίεργους τυπάδες, ύποπτες ιστοσελίδες και trackers που με μεγάλη ευκολία πλέον σου κλέβουν τα προσωπικά σου δεδομένα. Δεδομένα όπως το ονοματεπώνυμό σου, την οδό σου, την IP σου, το τηλέφωνό σου, τις προτιμήσεις σου και στις χειρότερες περιπτώσεις μέχρι και τους κωδικούς σου. Ο μόνος βέβαια τρόπος για να αποτρέψεις να γίνει κάτι τέτοιο είναι να έχεις ένα καλό, αξιόπιστο και δυνατό VPN. Γι' αυτό θέλω να αφιερώσω και το επόμενο λεπτό στον χορηγό αυτού του βίντεο, το Surfshark VPN. Καλά, για όσους ξέρετε τι είναι το VPN, είμαι σίγουρος ότι γνωρίζετε ήδη το Surfshark, μιας και είναι κολοσσό σε αυτόν τον χώρο. Τώρα, για όσους δεν ξέρετε τι είναι το VPN, και δυστυχώς στην Ελλάδα είστε πολλοί, αφήστε με να σας εξηγήσω. Το να μπαίνεις στο ίντερνετ χωρίς VPN είναι σαν να έχεις στο σπίτι σου μία πόρτα χωρίς κλειδαριά. Με αποτέλεσμα να μπορεί να την παραβιάσει ο καθένας με τεράστια ευκολία. Και δεν νομίζω να είναι κάτι που θέλεις αυτό. Έτσι ακριβώς λοιπόν και με το να σερφάρεις χωρίς VPN, δίνεις πρόσβαση σε όποιον θέλει να δει με μεγάλη άνεση τα προσωπικά σου στοιχεία μέσω της IP σου, η οποία εμφανίζεται με τη μία κάθεμα κάθε φορά που μπαίνει σε ένα site και να κάνει με αυτά ό,τι αυτός επιθυμεί. Από τα πιο απλά μέχρι τα χειρότερα. Με ό,τι αυτό συνεπάγεται. Ναι, το ξέρω ότι ακούγεται λίγο τρομακτικό όλο αυτό. Αλλά τσέκαρε τώρα πόσο απλά είναι τα πράγματα. Με το Surfshark VPN η IP σου κρύβεται εντελώς, οι κινήσεις σου στο διαδίκτυο κρυπτογραφούνται και έτσι κανείς δεν μπορεί να παρακολουθήσει τι κάνεις εσύ online. Ούτε hackers, ούτε trackers, ούτε πάροχοι του ίντερνετ, ούτε καν οι διαφημιστικές που σε κυνηγάνε από site σε site για να σου πουλήσουν πράγματα. Τους το κάνει όλους 10 φορές πιο δύσκολο. Και το καλύτερο, το Surfshark έχει no logs policy που σημαίνει ότι δεν καταγράφει τίποτα απολύτως από τις δραστηριότητές σου. Μπρο, είσαι στην κυριολεξία φάντασμα στο ίντερνετ. Και πέρα τώρα από όλα αυτά, εγώ χρησιμοποιώ το Surfshark VPN και για πόσα άλλα πράγματα. Όπως για παράδειγμα το να βλέπω ταινίες, σειρές και γενικά περιεχόμενο που δεν υπάρχει καν στην Ελλάδα. Και αυτό το κάνω πάρα πολύ απλά, αλλάζοντας την τοποθεσία της IP μου σε οποιαδήποτε από τις 100 χώρες που έχουν στο σύστημά τους, με αποτέλεσμα έτσι να έχω πρόσβαση σε οποιασδήποτε χώρα στο περιεχόμενο θέλω. Τέλειο. Όχι, μπρο, για να καταλάβεις, το αμερικάνικο Netflix, ξέρεις πόσες παραπάνω ταινίες έχει από εμάς. Ρε, είναι ακραίο. Κοίτα, εντάξει, εγώ σαν επαγγελματίας στον χώρο του ίντερνετ χρησιμοποιώ εδώ και πολλά χρόνια VPN. Είναι προφανώς must. Αλλά νομίζω πως το 2025 με όλα αυτά που γίνονται online είναι και η πιο κατάλληλη εποχή για να βάλουν όλοι VPN. Οπότε, μπρο, άμα θέλεις να είσαι στο ίντερνετ με το πάσο σου, με την άνεσή σου, να πλοηγείσαι με ασφάλεια, ιδιωτικότητα, ελευθερία, μπρο, μην χάνεις άλλο χρόνο. Μπαίνεις αυτή τη στιγμή στο surfshark.com/Manos ή πολύ απλά χρησιμοποίησε τον κωδικό Manos στο checkout για να αποκτήσεις με τη συνδρομή σου 4 μήνες επιπλέον Surfshark VPN. Δωράκι, μπρο. Ρε, πέσα, το Surfshark VPN είναι το μόνο αληθινό lifehack που ξέρω που όντως λειτουργεί και βοηθάει. Δεν ξέρω αν θα έχουμε κι άλλο lifehack σε αυτό το βίντεο που όντως λειτουργεί. Link και στην περιγραφή εννοείται. Και πάμε τώρα να ξεκινήσουμε με το βασανιστήριό μου. Επιστροφή στο στούντιο. Οπότε πάμε να ξεκινήσουμε με το πρώτο βίντεο. Όπα ρε, γιατί το τρύπησε με τη μασέτα? Μια χαρά φαινόταν το λάστιχο, γιατί το κόβει? Τι θέλει να πει δηλαδή, και καλά τι να κάνεις άμα σου κόψουν το λάστιχο? Μπουκάλια. Μπρο, μη μου πεις ότι θα κάνει αυτό που νομίζω. Μπρο, τι κάνει? Αποκλείεται. Τι έκανε ρε? Μπουκάλια αντί για ρόδα. Δεν παίζει να λειτουργεί αυτό. Αλλά φαίνεται και real είναι η αλήθεια. Και τώρα αυτό τι? Πρέπει και εγώ να το δοκιμάσω? Και τι, να θυσιάσω ολόκληρη ρόδα αυτοκινήτου γι' αυτό? Βέβαια και σε αυτό θα χρειαστώ τη βοήθεια του πατέρα μου. Τι τραβάει κι αυτός ο καημένος. Με έχει βοηθήσει με όλα τα περίεργα ρε. Σαν το άλλο με τις παντόφλες να πούμε.
Ελπίζω να με βοηθήσει και σε αυτό. Μισό λίγο να τον πάρω ένα τιλ. Βασικά, να το βάλω και ανοιχτή ακρόαση. Έλα, τι θες? Έλα, μπαμπά, να σου πω ρε εσύ, θα χρειαστώ βοήθεια με βιντεάκι. Για λέγε. Κοίτα τι θέλω να κάνουμε. Θέλω να βγάλουμε το λάστιχο του αυτοκινήτου και αντί για λάστιχο να βάλουμε μπουκάλια. Μπαμπά, μ' ακούς? Μπαμπά. Ήρθες κιόλας να το κάνουμε. Τι, όχι. Ναι, εντάξει. Έχεις δίκιο. Επόμενο. Όπα, πείραμα μυρίζομαι. Νερό, οκ. Αυτό τι είναι τώρα? Τι έκανε ρε? What? Πύραυλο έκανε. Καλησπέρα. Παίζει να είναι η πρώτη φορά που είμαι όντως excited για να δοκιμάσω ένα από αυτά τα experiments. Το συγκεκριμένο το έψαξα αρκετά στο ίντερνετ και το έχουν δοκιμάσει, είναι αλήθεια πολύ. Φαίνεται να λειτουργεί, δεν ξέρω, και φαίνεται και πολύ δυνατό γενικά. Και με ξέρετε, τα γουστάρω κάτι τέτοια. Αλλά σε αυτό το σημείο πρέπει να σας πω, όπως και με κάθε άλλο experiment που έχουμε κάνει και είναι έτσι λίγο πιο επίφοβο, ότι προφανώς μην τολμήσετε καν να το δοκιμάσετε στο σπίτι σας. Και βασικά, όχι μόνο στο σπίτι σας, γενικά μην το δοκιμάσετε. Πουθενά και ποτέ. Δείτε κι εμείς που έχουμε έρθει για να το κάνουμε. Είμαστε στο διαόλου του μάνα στην κυριολεξία. Ούτε σπίτια, ούτε πολυκατοικίες, ούτε τίποτα. By the way, όποιος μαντέψει που είμαστε, giveaway μία κάλτσα μου. Φορεμένη. Ελπίζω να μην περιμένατε κανένα PlayStation, μαλάκες. Εδώ μάνο βλέπετε, στα αρχή. Τέλος πάντων, μην βλέπετε εμένα που τα κάνω. Εγώ με τόσα πειράματα και κατασκευές που έχω κάνει, έχω γίνει πλέον επαγγελματίας. Έχει γίνει όντως η δουλειά μου να τα δοκιμάζω αυτά. Τα υπερψάχνω full πριν τα κάνω όλα αυτά. Γενικά, έχω όλα τα μέτρα ασφαλείας διαθέσιμα και για αυτό το experiment. Οπότε, ξαναλέω, για αυτούς που δεν έχουν μυαλό και είναι γενικά ουγκα-μπουγκα, οι περισσότεροι σε αυτό το κανάλι έχετε μυαλό και καταλαβαίνετε τι λέω, αλλά για αυτούς που δυστυχώς τους λείπει, μην το δοκιμάσετε σπίτι σας. Μην το δοκιμάσετε. Please, μην! Θέλει full ασφάλεια και να ξέρεις απόλυτα τι κάνεις. Και εγώ ξέρω. Μη βάζεις αμηχανία στο edit, ξεκόλα. Όντως ξέρω. Ξεκόλα ρε μαλά! Έχω άλλωστε και ειδικό άνθρωπο πίσω από την κάμερα, ο οποίος γενικά επιβλέπει την κατάσταση. Βασικά, σε πειράζει να σε δείξω? Όχι ρε, απλά θόλωσέ με καλύτερα. Εννοείται ρε, δείξ' τον μία. Ναι, παιδιά, μην ανησυχείτε, είμαι ειδικός εγώ, ναι. Ναι. Και επίσης, το ξέρω ότι ο άλλος είχε ολόκληρη μπουκάλα, απλά εγώ καλύτερα θα το κάνω σε μικρότερη version με απλό μπουκάλι για μεγαλύτερη ασφάλεια. Γιατί είσαι φλόρος. Ναι, ρε, είμαι φλόρος, έχεις πρόβλημα. Καταρχήν, κάτσε λίγο να βάλω το προστατευτικό. Λοιπόν, ξεκινάμε με το νερό. Το βάζουμε περίπου μέχρι τη μέση. Λίγο ακόμη. Νομίζω εδώ είναι καλά. Και τώρα βάζουμε το άλλο υγρό μέσα στο. Ρε, όχι τόσο κοντά. Πάνε πιο μακριά. Μην γίνει καμιά χαζομαρά, αλλά και στη μούρη μου αν είναι. Ρε μαλάκα, μας κοροϊδεύεις τώρα. Μαλάκα να το τσιμώ. Ρε, δεν το εννοούσα κυριολεκτικά. Πάνε πιο πίσω, αγόρι μου, μην γίνει χαζομάρα. Πιο πίσω. Κι άλλο. Ρε, πάνε πιο μακριά. Πάνε λίγο, κι άλλο. Εντάξει, ρε μαλάκα, τώρα το έχεις. Εσύ είπαμε, όχι και τόσο μακριά. Και γαμ***το βρε μαλάκα, μας φτάσει. Όπα, περίμενε. Όχι, Άντε μου στο διάλο παλιό μαλάκα. Ρε, εσύ, άκου λίγο. Ρε, εσύ, έχεις δίκιο, εντάξει, Μας το έχεις καταλαβαίνω. φτάσει μαλάκα. Μια μπροστά, μια πίσω, μια μπροστά. Τι και γαμ***το Το μαλάκα. καταλαβαίνω, ρε, εσύ, έχεις απόλυτο δίκιο. Απλά ήθελα κι εγώ να το κάνω για την ασφάλεια. Δεν ήθελα να Ναι γίνει μαλάκα, καμιά πες μου χαζομάρα. κάτσε σε εκείνη την πέτρα, κάτσε εκεί το ξύλο, Όχι, κάτσε εκεί το σημάδι ρε παιδί έχεις μου. δίκιο, όχι. Εντάξει, είμαι αγχωμένος, το καταλαβαίνεις, εντάξει, κάθε φορά που κάνουμε βίντεο, απλά, please, ρε μαλάκα, Αυτό έλα. το πράγμα ρε μαλάκα με σένα τι θα γίνει ρε Ναι, μαλάκα. όχι, έχεις Ναι, δίκιο, εντάξει. όχι, έχεις δίκιο, είναι δικό μου λάθος. Έλα να σου κάνω μια αγκαλιά, συγγνώμη. Ρε φύγε από εδώ ρε. Ρε μαλάκα, με βάρεσες τώρα σοβαρά. Πάρε και το χλεπίδι στο. Τι είναι, ρε μαλάκα. Ρε, ξέρεις κάτι, δεν θα σε πληρώσω απλά. Προφανώς τα βρήκαμε. Βάζω λοιπόν το άλλο υγρό μέσα στο μπουκάλι. Παναγία μου. Λοιπόν, ήρθε η ώρα. Αχ, Παναγία μου. Φοβάμαι. 3, 2, 1. Πού πήγε ρε!
Μπρο, είναι άσυχτο. Μαλάκα, το κάναμε. Ρε, δεν περίμενα να το καταφέρουμε και με την πρώτη. Τέλειο. Και τώρα τι αυτό ήτανε? Εγώ τώρα θέλω να το ξανακάνω. Βασικά... Σιγά μην άντεχα. Έφερα και μπουκάλα. Λίγο ακόμη νερό. Α, και βασικά... Wait. Εδώ νομίζω θέλει λίγο παραπάνω προστασία. Λοιπόν, και ήρθε η ώρα να βάλουμε το άλλο υγρό που, by the way, μην το ξαναπώ, μην το κάνετε σπίτι σας. Έλεος, please. Και βάζω το άλλο υγρό. Βάλε. Πάμε λίγο. Έχω καραγχωθεί, θα το μαζέψω μετά, μην ανησυχείτε. Αλλά, μαλάκης, έχω αγχωθεί τέρμα. Όχι, ξέρω απόλυτα τι κάνω, είμαι επαγγελματίας. Όχι, είναι και βαρύ. Λοιπόν, Παναγία μου. 3, 2, 1. I believe I could. Βρε, I believe I could. More I think about it every night. Βρε, spread my weights and then. Μαλάκα, έγινε. Κοίτα που πήγε. Wait λίγο. What the fuck. Bro, δεν έπαθα και τίποτα. Έχω μείνει, ρε. Απίστευτο. Αλλά μην το δοκιμάσετε σπίτι σας. Δεν θα το ξαναπώ. Το έχω πει 500 φορές. Έχει μαλλιάσει η γλώσσα μου να το λέω. Προσπαθεί να κάνει τώρα πάλι κι αυτός. Η αλήθεια με τα life hacks πλέον δεν μπορείς καν να μαντέψεις τι θα γίνει στη συνέχεια. Όλα είναι πιθανά. Ας πούμε τώρα, πήρε ένα κράνος και του βάλε πάνω μία κουμούτσα από σίδερα. Γιατί? Δεν μπορώ καν να μαντέψω γιατί. Ρε, είναι σε βάση το καλύτερο quiz αυτά τα βίντεο. Θα μπορούσε να υπάρχει ολόκληρη εκπομπή γι' αυτό. Τι προσπαθεί τώρα να κάνει αυτός? Να το βάλεις στον κόλ. Τέλος πάντων. Σφυρί. Μπρο, τι είναι αυτό? Τι άλλο θα δω σήμερα? Βασικά τα είδα όλα, ρε. Μετά από αυτό τα έχω δει όλα. Δεν θέλω άλλες εμπειρίες στη ζωή μου, δεν θέλω άλλα ταξίδια, δεν θέλω να δω τίποτα άλλο. Τα είδα όλα σήμερα. Τώρα μπορώ να πεθάνω ήσυχος γνωρίζοντας ότι δεν πάμε πουθενά σε αυτή την κοινωνία. Σφυρί σε κράνος. Γιατί και πώς και τι? Δεν κατάλαβα. Θα καρφώσεις καρφιά με το κεφάλι σου? Όχι, απορώ τι θα το κάνει. Δεν μπορώ, ρε. Δεν μπορώ. Μαλάκα, θέλω απλά να πάω στο κρεβάτι μου να ξαπλώσω σε εμβριακή στάση και να κλαίω. Τι είναι αυτό? Τι κάνεις, ρε? Ρε, σφυρί είχες. Κάρφωσε τουλάχιστον καρφιά. Τι κόβεις ξύλα με το σφυρί? Κόβονται με σφυρί τα ξύλα? Τα βασικά θα λέμε. Βασικά, τα βασικά θα λέμε. Τώρα, ας πούμε, αυτό απορώ. Γιατί μου το στείλατε, ας πούμε? Γιατί αυτοί καλά κάνουνε, τη δουλειά τους κάνουν, ολόκληρη επιχείρηση είναι. Εσείς, γιατί μου το στείλατε αυτό? Δηλαδή, να μου στέλνατε κάνα experiment έτσι να δοκιμάσω, να το δω αν γίνεται κτλ. Αυτό τώρα τι είναι? Όχι, πες την αλήθεια. Πες την αλήθεια τώρα. Τώρα. Έλα τώρα, λέγε ρε μαλά. Αφού θες να μου σπάς τα αρχή. Δεν τα εννοώ όλα αυτά. Μη βγάλεις το subscribe, please. Πλάκα κάνω. Εντάξει, αλήθεια, δεν έχω να πω κάτι άλλο γι' αυτό. Απλά πάμε στο επόμενο. Επόμενο. Ρε, πάμε στο επόμενο. Όχι, μη μου πεις ότι θέλεις και αυτό να το κάνω. Boy, what the hell, boy? Μπαμπά?
Όχι πάλι. Καλά, πας καλά. Γιατί βάζεις τον αφρό πάνω στην μπάλα? Okay, my Pilates instructor makes this drink. Βασικά, κάτσε λίγο. Το ξεχνάω, αλλά ίσως πολλοί από εσάς να μην ξέρετε καλά αγγλικά και να μην καταλαβαίνετε τι λέει. Οπότε θα το μεταφράσω εγώ αν είναι για εσάς. Καλησπέρα, κορίτσια μου. Ελπίζω να είστε πάρα πολύ καλά. Χαίστηκα κιόλας να σας πω την αλήθεια, ούτε που με που λέτε, η γυμνάστριά μου πίνει αυτό το υγιεινό ποτό κάθε πρωί που ξυπνάει. Και το δοκίμασα και σας ορκίζομαι ότι έχει ολόιδια γεύση με την κοκακόλα. Βάζετε λοιπόν σε λίγο πάγο μία σταλίτσα Βαλσάμικο! και στη συνέχεια συμπληρώνετε με όποια σόδα της αρέσκειάς σας θέλετε. Τώρα βάζω σόδα εγώ, ναι. Και ειλικρινά σας το ορκίζομαι, έχει ολόιδια γεύση με την κοκακόλα και είναι ό,τι πιο υγιεινό και ό,τι καλύτερο μπορείτε να πιείτε. Τώρα θα δοκιμάσω, wait. Τέλειο μιλάμε. Ναι, ελπίζω να καταλάβατε. Anyway, ήρθε η ώρα. Ώρα για τη δοκιμή. Καλησπέρα. Σας έχει λείψει αυτό το format λίγο, έτσι. Εν τω μεταξύ, αυτή τη φορά δεν ξέρω καν γιατί φόρεσα τα προστατευτικά ρούχα. Δεν έχουμε και κάτι τρελό να πεις αυτή τη φορά ότι έπρεπε να τα φορέσω. Στην κυριολεξία έχουμε απλά να πιούμε ένα ποτό. Από την άλλη, βέβαια, όποτε είμαι εδώ μέσα, κάτι πηγαίνει στραβά. Οπότε, I guess, καλύτερα. Ελπίζω. Καταρχήν, βγάζω τα γυαλιά, γιατί ρε φίλε, παίζει να έχει αυγό από την προηγούμενη φορά, αλλά πέφτουν τα φώτα πάνω στη θολούρα και θολώνουν κι άλλο και δεν μπορώ να σας βλέπω κιόλας. Και θέλω να σας βλέπω καθαρά όταν σας μιλάω. Η επικοινωνία είναι το παν σε μια σχέση, λένε. Γι' αυτό δεν έχω γκόμενα. Λοιπόν, anyway, ποτηράκι, βαλσάμικο και σόδα. Σύμφωνα λοιπόν με το βίντεο που είδαμε, μόνο με αυτά τα δύο υλικά μπορείς να κάνεις σπίτι σου μια υγιεινή κόλλα. Όχι αυτή την κόλλα, τη μαύρη. Την κόλλα. Όχι την καρδιά. Μαύρη, μαύρη μου έχεις κάνει την καρδιά μου. Έχω την άδερμα. Εν τω μεταξύ, αυτό το trend από ό,τι είδα υπάρχει από το 2022 στο TikTok και το έχουν δοκιμάσει πάρα πολλά άτομα. Και οι περισσότεροι λένε ότι όντως έχει ίδια γεύση με την κόλλα. Και σε φάση δεν είδα και κανένα να λέει. Τι αηδία πια μόλις τώρα, ρε μπρο. Μα κανέναν. Δεν ξέρω τι φάση, ακούγεται υπερβολικά αηδία. Μπρο, για όσους δεν ξέρετε τι είναι το βαλσάμικο, είναι ξύδι. Ξύδι με σόδα! Δεν ξέρω πώς γίνεται να λειτουργεί αυτό. Βέβαια, μην λέω χαζομάρες, κάθε φορά με αυτά τα life hack έτσι φαίνεται ότι θα λειτουργεί, ότι θα είναι ωραίο και πάντα απογοητεύομαι. Αλλά τέλος πάντων ήρθε η ώρα να το μάθουμε. Λοιπόν, ανοίγω μία το βαλσάμικο. Βασικά, wait μία γιατί ξέχασα να φέρω τα παγάκια. Έρχομαι. Οπα! Έλεος. Wait. Λοιπόν, δεν θα βάλω πολλά. Παγάκια, βαλσάμικο, τώρα δεν ξέρω πόσο. Τόσο νομίζω είναι καλά. Μην βάλω παραπάνω. Ξύδι είναι. Λοιπόν, και σόδα. Κοίτα τώρα που γλιστράει το γάντι επειδή είναι βρεγμένο από το παγάκι. Τώρα θα κάνω κριτζιά, αλλά πρέπει. Τώρα... Όχι, όχι. Γλίστρα ρε παλά. Χάμω. It was at this moment that he knew. He Οι κάμερες. Όχι. Fuck. Αχ! Μπήκα και ξύδι στα μάτια! Αχ! Η κάμερα ρε μαλάκα! Αχ! Τα μάτια που μαλάκα το ορκίζομαι! Δεν ξέρω αν φαίνονται τα μάτια μου κόκκινα. Στην κυριολεξία υπερτσούζουν. Τι έγινε τώρα ρε μπρο? Μια υγιεινή σπιτική κόλλα ήθελα να πιω ρε φίλε. Όχι ρε μαλάκα, το στούντιο ρε μαλάκα. Μπρο, what the fuck, πού είναι το κινητό? Μπρο, δεν θέλω να ξαναβάφω το σπίτι ρε μαλάκα. Τσέκα ρε. Μπρο, έγινε κόλλος. Γιατί έγινε τώρα αυτό? Φταίει ότι μου έπεσε πριν. Οπα. Μπρο, ξενέρωσα, πάει το στούντιο ρε μαλάκα. Κόλλος. Μπρο, μαλάκα δεν ψήνω τώρα να συνεχίσω. Μαλακίες, μη γελάτε. Ελπίζω να μην γελάει κανείς. Τον ήπιαμε. Λοιπόν, χάνω χρόνο όσο το σκέφτομαι, καθαρίζω και βλέπω αν συνεχίσω αυτό το βίντεο. Μα την πανάκι. Εμένα πανάκι έβαλε λίγο άβα και το κάνω, δεν ξέρω. Πες να γίνει μαλάκι. Τις μπογιές τις έχουμε ακόμη. Αμότο. Ρε αγόρι μου, θα στεγνώσεις ένα λεπτό, Δεν ξέρω αν φαίνεται στη μούρη μου, στα μάτια μου ή στον τοίχο μου.
Έχει περάσει κάνα 3 ώρα από την τελευταία φορά που με είδατε. Εγώ και η μάνα μου τόση ώρα προσπαθούσαμε να καθαρίσουμε τον τοίχο και 3 ώρες καταφέραμε αυτό. Ρε γαμώτο, μια εύκολη σπιτική κόλλα ήθελα να κάνω και δες που κατέληξα. Λούστηκα με ξύδι μέσα στα μάτια μου. Κουράστηκα 3 ώρες να καθαρίσω και μου είχε γίνει και ο κόλος τείχος. Ο τείχος κόλος. Γιατί μου γίνεται αυτό? Τι τραβάω καημένος από το πουθενά? Τέλος πάντων, πάλι καλά. Το καλό με μένα είναι ότι δεν τα παρατάω με τίποτα. Πάμε λοιπόν να ξαναδοκιμάσω το life hack. Έχουμε και λέμε. Ποτήρι με πάγο. Βαλσάμικο. Βάλε εδώ. Ούτε που με νοιάζει πόσο πλέον. Τόσο καλά φαίνεται. Στέρι. Φυσικά πάρω το από εδώ. Μην γίνει καμιά χαζομάρα όπως πριν. Δεν το ξαναρισκάρω πλέον με τίποτα. Διάλο. Όχι ρε μαλάκα. Όχι ρε μαλάκα. Όχι ρε μαλάκα. Αυτό δεν ήθελα. Όχι ρε μπρο. Μπρο, τι άλλο θα πάει σήμερα λάθος? Αυτό δεν ήθελα. Σήμερα απλά δεν με θέλει ρε, τορκίζομαι. Μισό λίγο, άλλη μια φορά να καθαρίσω το δωμάτιο. Wait. Μπρο, δεν μπορώ να το εξηγήσω αυτό που συμβαίνει σήμερα. Δεν μπορώ να το εξηγήσω. Μπρο, έχω γίνει καζάνι από τα νεύρα και ακόμη δεν έχω ξεκινήσει, δεν έχω πιει καν την κόλλα. Λοιπόν, βαλσάμικο με πάγο και πάμε στη σόδα. Που by the way πήρα άλλη σόδα, γιατί η άλλη είχαμε. Ελπίζω μην γίνει και τώρα χαζομάρα. Εντάξει, όλα καλά. Και βάζω. Όπα ρε. Το χρώμα και οι μπουρμπουλήθρες το κάνουν να μοιάζει όντως. What? Δεν ξέρω τι φάση. Από εμφάνιση νιώθω όντως ότι έχω μια κόλλα μπροστά μου. Ρε λες. Βασικά, όχι, δεν θέλω να ενθουσιάζομαι, γιατί κάθε φορά που ενθουσιάζομαι με αυτά τα life hacks πάντα απογοητεύομαι. Κοίτα, όταν το ανακατεύω είναι σαν κόλλα όντως. Βαλσάμικο με σόδα σε 3, 2, 1. What? Μπρο, περίμενε λίγο. Τι αηδία σκέτη είναι αυτή? Ελπίζω να μην υπήρχε ένας εκεί έξω που νομίζει ότι μ' άρεσε. Δεν είναι ότι είναι αηδία για ξέρασμα, αλλά είναι στην κυριολεξία αυτό που περίμενα. Ξύδι με σόδα. Ρε, δεν παίζει, απλά μας τρολάρουν στο TikTok. Ρε μπρο, δεν γίνεται να είδα καμιά 20 άτομα και όλοι να είπαν καλά λόγια. Γι' αυτό. Δεν είναι καν θέμα γούστων, μπρο, είναι ξύδι με σόδα. Πώς το πίνεις αυτό και είσαι σε φάση? Oh yeah, very nice. Τι very nice βρε μαλάκα. Τι very nice ρε μαλάκα που χολούσε εμένα και όλο το δωμάτιό μου με χαμηλό βαλσάμικο. Είστε όλοι καραγκιόζιδες. Αλήθεια, δεν μπορώ. Ειδικά με αυτά τα trends ρε μπρο που κυκλοφορούν κάθε χρόνο, δεν μπορώ. Δεν γίνεται κάθε χρόνο να βγαίνει και μια καινούργια βλακεία που πρέπει να τη δοκιμάσουν όλοι. Καλά, μιλάω κι εγώ που μόλις το δοκίμασα. Σαν το άλλο με το Ντουμπάι. Ένα χρόνο τώρα μας έχετε κάνει τις μπάλες άμπαλες. Παίζει να είμαι και το μόνο άτομο στον πλανήτη Γη που δεν έχει φάει ακόμη αυτή τη σοκολάτα την Ντουμπάι. Δεν μπορώ ρε φίλε. Νιώθω ότι το TikTok μου κάνει bullying να φάω αυτή τη σοκολάτα. Και δεν μπορώ ρε φίλε. Όταν κάποιος μου κάνει bullying να φάω κάτι καινούργιο να δοκιμάσω, δεν το θέλω. Προείσαι στο TikTok και νομίζεις ότι θα βγει κανένα χέρι καμιά μέρα μέσα από την οθόνη και να σου πει φάει Ντουμπάι, ναι. Δεν μπορώ ρε φίλε, δεν μπορώ. Εντάξει, στην αρχή φαινόταν όντως ενδιαφέρον. Λες ρε φίλε, εντάξει, κανταΐφι με κρέμα φιστικιού και από πάνω επικάλυψη σοκολάτας. Ωραίο πράγμα, ωραίο. Τώρα το έχετε χέσει. Ντουμπάι σοκολάτα, Ντουμπάι κρέπα, Ντουμπάι μπουγάτσα, Ντουμπάι πιτόγυρο. Μέχρι και Ντουμπάι μπριζόλα έχω δει σε κρυοπωλείο. Μα την Παναγία, έχω και φώτο. Δηλαδή, έλεος. Βρω αλήθεια, φοβάμαι ότι μια μέρα θα κόψω το πουλί μου στα δυο και θα δω μέσα Ντουμπάι κανταΐφι με κρέμα φιστικιού να πούμε. Δεν ξέρω αν θέλω να κλάψω ή να γελάσω με αυτή την κατάσταση. Λοιπόν, τέλος πάντων, άκυρο κι αυτό, τέρμα fail και πάμε απλά στο επόμενο. Εντάξει, τον έβαψα τελικά. Όλα good. Τι όλα good, δηλαδή μου βγήκε ο κόλ. Τι φάση τώρα, τι είναι αυτά, δεν μπορώ να καταλάβω. Migraine η μικρανία. Τώρα κατάλαβα ρε. Γι' αυτό το κοκκινίζει εδώ. Θέλει να σου πει για όταν σου πονάει ρε παιδί μου το κεφάλι. Άρα σου δείχνει τι να κάνεις όταν σου πονάει το κεφάλι, όταν σου πονάει τα μάτια, όταν σου πονάει πίσω τα αυτί. Οκ, το πιασα. Πρέπει εντωμεταξύ να κάνουν και ένα για όταν βλέπεις life hacks και να είναι έτσι. Πάμε λοιπόν να δούμε τι μας προτείνουν να κάνουμε για να μας περάσει ο πονοκέφαλος. Τι? Αυτό ήτανε. Έτσι θα σου περάσει ο πονοκέφαλος. Ναι, είμαι σίγουρος ότι λειτουργεί αυτό. Πού σε ρε μπρο, γύρισες?
Τι έγινε, ρε, γιατί ξεφυσάς έτσι? Άστο, μπρο. Ειλικρινά δεν ξέρω τι με έχει πιάσει από το πρωί. Κάποιος με μάτιαξε, δεν ξέρω, αλλά από την ώρα και τη στιγμή που βγήκα έξω, ρε, με έχει πιάσει ένας πονοκέφαλος. Να σου βάλω δάχτυλο. Ρε, μπρο, ξέρεις ότι δεν έχω θέμα με αυτά. Ό,τι θέλει ο καθένας, αλλά εγώ δεν θέλω να μου βάλεις δάχτυλο. Γιατί όχι, θα νιώσεις καλύτερα. Ρε, μπρο, εντάξει, τουλάχιστον όχι αυτή τη στιγμή. Ίσως λίγο πιο μετά να το δούμε. Τώρα σου είπα, μου πονάει άπειρα το κεφάλι. Όχι, θα σου βάλω. Ρε, μπρο, σταμάτα σε παρακαλώ και μου πονάει το κεφάλι. Νιώθεις καλύτερα? Η αλήθεια είναι ότι όντως νιώθω λίγο καλύτερα. Με είδες που στα έλεγα. Μπράβο, ρε φίλε, δεν περίμενα όντως να λειτουργήσει. Ωραία, να σου βάλω τώρα όντως δάχτυλο. Δεν ξέρω τι έγινε μόλις τώρα, απλά πάμε στο επόμενο. Οκ, όντως είναι ενοχλητικό αυτό. Κάθε φορά που τρως το PC πρέπει να γίνονται όλα χάλια. Και ειδικά με πατατάκια στον υπολογιστή δεν το γλιτώνεις, ρε. Που εντάξει, μεταξύ μας ότι πας στο βίντεο δεν το προσπαθεί καν, ρε. Ποιος τρώει έτσι? Μέχρι και ο σκύλος μου να πούμε περισσότερο προσέχει όταν τρώει, αλλά anyway. Όπα ρε, σκούπα έφερε. Επιτέλους έκαναν τη λογική επιλογή σε life hack. Περίμενα τίποτα καμένο. Μωρέ, μπράβο. Τι, όχι, μην την κοιτάς έτσι τη σκούπα. Μη μου πεις ότι σου ήρθε ιδέα τώρα. Βέβαια σου ήρθε ιδέα. Για να κουνάς έτσι το κεφάλι. Μπράβο, ναι. Κοίτα τώρα που θα κάνει χαζομάρα, κοίτα τώρα. Αχ, δεν ξέρω αν είμαι έτοιμος, αλήθεια, ρε. Τι θα δω τώρα πάλι, Θεέ μου. Δεν μπορώ. Πιστεύω εις ένα Θεό Πατέρα Παντοκράτορα Ποιητή ουρανού και γη. Ρε, δεν μπορώ καν να περιγράψω τι είναι αυτό που βλέπω. Ρε, πώς θα καθαρίσουμε το PC δεν ήταν το life hack. Τι είναι αυτό τώρα? Φόρεσε τη σκούπα σαν τσάντα, έφερε το ματζαφλάρι της μπροστά και έχει και τα πατατάκια εκεί ότι... Ρε, τι γίνεται ρε? Μήπως κοιμάμαι ρε μαλάκα να τσιμπηθώ? Ρε, τι βλέπω ρε? Όχι, τι θα δω τώρα, Θεέ μου. Δεν μπορώ να φανταστώ τι άλλη μαλακία θα με βάλετε να κάνω. Δες εδώ πράγμα. Μπρο, τι είναι αυτό? Και γιατί έχω ένα μαντζαφλάρι πάνω σαν... Μήπως αντί. Βασικά, δείξτε το μία. Λοιπόν, μισό λίγο. Να βρω το... Πού είναι το κουμπί ρε μαλά? Να το. The fuck? Τι κατάσταση είναι αυτή ρε μαλά? Μισό. What the fuck ρε? Μπρο, παίζει να μπορούσα άνετα να δουλέψω έτσι, wait. Δεν το πιστεύω ότι λειτουργεί ρε μαλά. Μπρο, είναι τέλειο. Wait. Τι έγινε? Μπορώ να σου εξηγήσω. Καλά, πάλι τα ίδια. Τώρα σοβαρά. Δεν βαρέθηκες να με βαράς σήμερα? Άλλοι πατεράδες ξέρεις τι ωραία φέρονται στα παιδιά τους. Από μικρούλια και με τι στοργή τα κρατάνε. Τι είναι αυτό? Κουνέλι. Ναι, τι? Κουνέλι. Ναι, τι κουνέλι, δεν κατάλαβα. Το μιμ δεν λες? Ποιο μιμ? Μισό.
Για να το δούμε, Γέροντα. Τι μικρό. Τι μικρούλια και με πόση ιστορική τα κρατάει ο γέροντας. Αυτά είναι. Χουνέλι. Χουνέλι. Ξέρεις κάτι, τώρα που το ξανασκέφτομαι, άστο καλύτερα. Θα το κάνω μόνος. Ελπίζω να είσαι ευχαριστημένος τώρα. Είμαι περήφανος για σένα. Τι κατάσταση είναι αυτή! Όπα! Για που πάνω μου! Μπρο, τώρα μεταξύ μας ρε. Επειδή και εγώ βλέπω YouTube full, ρε, μα την Παναγία, άλλον YouTuber να κάθεται να κάνει όντως αυτές τις κατασκευές για να τις ελέγχει, δεν έχετε δει. Δεν δέχομαι ότι υπάρχει, ρε. Μπρο, το έκανα όντως. Πήρα τη σκούπα μου και την έκανα έτσι. Τώρα αλήθεια, αν μετά από αυτό δεν έχεις κάνει ακόμη subscribe, like κτλ. Ρε, δεν ξέρω τι φάση. Δεν ξέρω τι φάση ακόμη με σένα. Δηλαδή, τι άλλο θες. Κάθε εβδομάδα βίντεο. Εντάξει, το παράκανες τώρα. Κάνε σάμπρε, μπρο. Άιντε, subscribe σου ζητάω να κάνεις. Δεν σου ζητάω 30 φυλάκια στο TikTok. Τελείωνε. Τι κουράδα πήγες και πάτησες ρε. Ελέφαντα. Ιχ. Τι είναι αυτό? Χάπι. Πού κολλάει το χάπι τώρα? Πάτησες κουράδες. Σκατοπατήματο φίξ. Το μόνο χάπι κατά του σκατοπατήματος. Α, δεν είναι χάπι ρε, τώρα κατάλαβα τι είναι. Ρε, είναι αυτά που τα βουτάς σε νερό και ξετυλίγονται και γίνονται μαντιλάκια. Που δίνουν και σε μερικά εστιατόρια πριν φας. Έχω φάει μια φορά τέτοιο κατά λάθος. Τώρα αυτό τι είναι life hack? Λερώθηκε το παπούτσι σου, καθάρισέ το με νερό και χαρτί. Χαίρο πολύ ρε μπρο. Τι έγινε τώρα? Αφήσαμε τα χαζάκια, ξεκινήσαμε με τα basic. Γουργουρίζει η κοιλιά σου. Φάε φαγητό. Μυρίζει το μαλλί σου. Κάνε μπάνιο. Είσαι μοναχός. Κάλεσε απόψε σπίτι σου μια παντρεμένη γυναίκα για να σου κάνει παρέα. Είσαι εντελώς ντουγάνι. Παίξε φρουτάκια. Εσύ αγοράκι μου καλό, δεν σώζεσαι με τίποτα. Ρε, έχεις γίνει κοντζάμ μαντράχαλος ρε μαλάκα και ακόμη παίζεις φρουτάκια. Τι κάνεις με τη ζωή σου? Ξύπνα! Ξύπνα! Μαλάκα, την τάμπ χτύπησα. Ξύπνα! Επόμενο. Μου βρωμάει πολύ άσχημα αυτό. Εν τω μεταξύ αυτό, ξέρετε πόσα άτομα μου το στείλατε την ίδια μέρα? Παίζει να είχατε καμιά 70 άτομα τον έναν μετά από τον άλλον να μου στέλνετε το ίδιο ακριβώς βίντεο. Δεν ξέρω τι φάση, σας το έβγαλε όλους μαζί στην αρχική σας και όλοι μαζί αποφασίσατε ότι ποιον μαλάκα θέλω να το δω να το δοκιμάζει. Τον Μάνο φυσικά. Ένα μαλάκα έχουμε στην παρέα όλο και όλο. Φυσικά. Anyway, ξέρετε τι ώρα ήρθε. Ώρα για τη δοκιμή. Ελπίζω να μην αναρωτιέται κανείς γιατί ο τείχος μου είναι έτσι. Ακόμη να το χωνέψω. Λοιπόν, life hack με μπαλόνι έχουμε σήμερα. Δηλαδή συνταγή για αποτυχία. Αλλά τέλος πάντων. Εγώ μέσα μου αυτή τη στιγμή. Παραπάνω δεν θέλω να το φυσκώσω γιατί θέλω να καπακώνει καλά το ποτήρι. Μισό να το δέσω. Τώρα πώς με τη φωτιά δεν θα σκάσει το μπαλόνι, δεν έχω ιδέα. Αλλά ήρθε η ώρα να το μάθουμε. Ρε, είμαι τόσο σίγουρος ότι απλά θα σκάσει. Θα σκάσει μάλλη Παναγία. Έσβησε η φωτιά. Ουχ, το βλέπετε, σαν να το έχει βεντουζώσει. Μπρο, δεν έσκασε. Μπρο, φοβάμαι. Κάτσε λίγο όμως, έγινε. Πώς το βεντούζωσε έτσι? Μισό λίγο, θέλω ξανά. Θα βάλω ένα παραπάνω σπίρτο, μπας και λειτουργήσει καλύτερα. Μη σπάσεις τώρα γιατί τη βλέπω λίγο μεγαλύτερη τη φωτιά. Please. Μη σπάσεις.
Όχι ρε μαλάκα, αυτό δεν ήθελα να γίνει. Φακ! Όχι, εντάξει, φταίω εγώ γιατί έβαλα παραπάνω σπίρτο. Τρώμαξα κιόλας ρε μαλάκα. Λοιπόν, οκ, δεν πτωούμαστε, άρα με 2 σπίρτα. Sorry, απλά θέλω να το κάνω άλλη μια να ξαναλειτουργήσει. Wait. Το φούσκωσα λίγο μεγαλύτερο τώρα, μπας και λειτουργήσει πιο καλά. Ελπίζω τώρα να καπακώνει. Μια χαρά βασικά το ίδιο. 2 σπίρτα όπως την πρώτη φορά, όχι 3. Μπουμ, καπακώνουμε. Μη σπάσεις, μη σπάσεις, μη σπάσεις. Αχ, ρε μαλάκα, γιατί τώρα γίνεται αυτό? Κοίτα πόση φωτιά πήρε, δεν έπρεπε να πάρει τόση. Αμάν, αφού πριν λειτουργήσε, μη με κάνεις έτσι τώρα. Γιατί είμαι ο βασιλιάς στο να πηγαίνουν όλα χάλια? Λοιπόν, μπουμ. Και έτσι όπως είναι η φωτιά, καπακώνουμε. Λοιπόν, αχ, γαμώτο ρε, σταμάτα ρε, γιατί! Πριν λειτουργήσε! Τώρα 2 έβαλα! Ρε, τώρα θέλω να το ξανακάνω να λειτουργήσει. Δεν γίνεται να λειτουργήσει μόνο μια φορά, please! Και όπως είναι, μπουμ, πρέπει να σβήσει πρώτα η φωτιά. Μη σπάσεις, please! Έσβησε η φωτιά, βεντούζωμα. Όπα, και βεντούζωσε και καλά, Λοιπόν. Να το! Και δες εδώ πως το βεντουζώνει. Σαν τη μάνα σου εμένα κάθε βράδυ. Ό,τι να είναι. Θα ήθελα πολύ, είναι η αλήθεια. Και μπρο, δες το. Δεν πάει πουθενά. Ρε, μπρο. What? Lifehack με μπαλόνι που λειτουργεί. Μπρο, δες το. Δες το. Όχι ρε μαλάκα. Πω μαλάκα, 1000 κομμάτια έγινε. Σαν την ψυχή μου την καταραμένη. Τώρα αυτό το θεωρούμε ότι λειτουργήσε ή όχι? Ίσως δεν έπρεπε να το κουνήσω σαν ηλίθιος κι εγώ. Anyway, πάμε απλά στο επόμενο γιατί θα αρχίσω να βρίζω. Αχ, Θεέ μου, τι βλέπω πάλι? Γιατί τρυπάει με ολόκληρο τρυπάνι ένα λουκάνικο? Γιατί? Τι έκανε ρε? Ρε, θα τρελαθώ ρε, αλήθεια. Μα να το χάνω το μυαλό μου ρε. Ρε, τι κάνει ρε? Όχι, μα μπρο, το χάνω το μυαλό μου κανονικά τώρα. Τι έγινε τώρα? Μπρο, ήπιε γάλα με καλαμάκια από λουκάνικο ρε. Όχι, περίμενε λίγο, μισό. Φυσικά, πώς δεν το σκέφτηκα ρε μπρο. Καλαμάκι θα το έκανε το λουκάνικο. Και πίνει γάλα με αυτό. Μπρο, ναι ρε. Λάθος μου, συγγνώμη που το παρεξήγησα κιόλας. Μη δεις λουκάνικο, αμέσως να το βάλεις στο στόμα σου. Ευκαιρία έψαχνες. Ρε, άντα από εδώ, δεν θα κάτσω εγώ να τρελαθώ. Μπρο, δεν θα κάτσω τώρα να χάσω τα χρόνια μου να στεναχωριέμαι. Μπρο, ούτε καν νέο παιδί είμαι, 28 χρονών, νιάτο, μαλάκα, πιπίνι, γυαλίζει το δέρμα μου, ρε μαλάκα. Με βλέπουν έξω και μου λένε φτού, αγόρι μου, μη σε ματιάξω. Και θα κάτσω να ασχοληθώ τώρα με αυτούς. Έλα ρε, σε παρακαλώ, ρε. Ρε, ο τύπος έκανε μη ειρωνικά καλαμάκια από λουκάνικο, ρε. Και οκ, πες σε ένα παράλληλο σύμπαν σου τελείωσαν τα καλαμάκια και αυτός ήταν ο μόνος τρόπος για να πιεις το ποτό σου. Αν σου είχαν τελειώσει και τα λουκάνικα, ρε κακομοίρη μου, τι θα έκανες μετά? Ρε, δεν θέλω καν να το φανταστώ. Παίζει να κόβες και το τέτοιο σου για να πιεις από εκεί, ρε. Δεν θα χρειαζόταν να κάνεις και τρύπα. Θεέ μου, τι άλλο θα δω σήμερα? Μπρο, νομίζω αυτό ήταν το πιο brutal βίντεο με life hacks ever. Δεν αντέχω άλλο, ρε. Ρε, αρχίζει να πονάει και το κεφάλι. Να σου βάλω δάχτυλο! Όχι! Φύγε! Θα νιώσει καλύτερα. Ρε, πάρε πουλο τώρα, μη πρίζεις. Εντάξει, sorry, φεύγω. Τι άλλο θα γίνει σήμερα, ρε? Μάγκες, βασικά, wait λίγο, να πάω λίγο να πιω ένα νεράκι γιατί έχω σκάσει, ρε, αλήθεια. Wait.
Καλά. Είμαι σίγουρος ότι τώρα περιμένατε να φάω σφαλιά. Τι είναι αυτό πάλι, ηλεκτρονική πλακέτα πάνω στον νύχι? Τι είναι αυτό, καμιά καινούρια τεχνολογία που δεν ήξερα? Νύχι AI, του λες τι χρώμα θες τα νύχια σου και στα κάνει. Νύχι GPT, νύχι GTP δηλαδή, έτσι όπως είναι, αλλά τέλος πάντων. USB. Γιατί? Όχι, όντως γιατί. Δεν μπορώ καν να καταλάβω το λόγο. Δηλαδή σε άλλα life hacks καταλαβαίνω την λογική άσχετα που είναι χαζή. Εδώ τι είναι αυτό τώρα? Ότι τι είναι πιο ασφαλές το USB στο νύχι σου? Και τι αρχεία έχεις τέλος πάντων σε αυτό το USB που θες να τα κρύψεις? Και αν ήθελες να τα κρύψεις, θα τα κρύβες στο νύχι σου? Βασικά, λειτουργεί αυτό το USB? Τόσες πολλές ερωτήσεις. Είναι, ξέρω εγώ, έτσι απλά για στιλιστικούς λόγους? Τι στιλιστικούς λόγους δηλαδή, αποκλείεται? The fuck is that? Μα την Παναγία, αν έβγαινα με κοπέλα και είχε τα νύχια της έτσι, πραγματικά δεν ξέρω καν τι θα έκανα. Δεν κάνει τα νύχια της για σένα, για τον εαυτό της τα έκανε. Εντάξει, το έβγαλες από μέσα σου. Εκφράστηκες. Μπορώ τώρα να συνεχίσω με το βίντεο? Εγώ λέω, προσωπικά, εγώ, αν έβγαινα με κοπέλα που είχε έτσι τα νύχια της, εγώ δεν ξέρω τι θα έκανα. Απαγορεύεται να έχω άποψη. Αν έβγαινα με κοπέλα βέβαια, έτσι. Γιατί αυτό είναι ένα άλλο σενάριο. Θα το συζητήσουμε άλλη φορά αυτό, αλλά anyway. Αλλά χέστα όλα αυτά. Εγώ άλλο απορώ. Αν θες να ξύσεις τον κόλο σου και έχεις τέτοια νύχια, τι κάνεις? Μαλάκα, έχουμε ξεφύγει σε αυτό το κανάλι. Αχ, Θεέ μου. Επόμενο, please. Τι, δεν μπορεί να βάλει την μπλούζα της? Ρε, μπλούζα είναι, απλά βάλ' την. Στην κυριολεξία χωράει μέσα το κεφάλι κανονικά. Πόσο δύσκολο είναι να το βάλεις μες στην τρύπα. Ομπρέλα. Ρε, δεν μπορώ να καταλάβω δηλαδή. Τι θέλει να την κάνει την ομπρέλα? Μαλάκα, είσαι χαζός. Δεν άντεχα άλλο, ρε, πραγματικά. Και γιατί δεν έδωσες τέλος? Αυτό έκανα. Όχι στη ζωή, ρε βλάκα, στο βίντεο εννοώ. Γιατί αφού κουράστηκες δεν έκανες outro να λες ευχαριστώ, παιδιά, κάντε subscribe κτλ. Και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γιατί μπορούσα να το κάνω αυτό? Ξέρω εγώ. Νόμιζα θα ήθελες παραπάνω. Όχι, εντάξει, εγώ ευχαριστημένος ήμουν. Εντάξει, sorry τότε, κάηκα εντελώς, ρε φίλε. Οκ, πάμε πάλι, γίναμε πίσω. Αυτό που λες τώρα δεν γίνεται. Γιατί? Γιατί, αφού ξόδεψες τη μια ευκαιρία που είχες. Εντάξει, κατά λάθος όμως, δεν είναι ότι το ήθελα. Τώρα είναι όντως αργά. Τώρα σοβαρά. Δεν θες να ξέρεις ποιο είναι το επόμενο βήμα? Γιατί να μην θέλω να ξέρω? Γιατί είναι ένα πράγμα που έχεις κρύψει καιρό τώρα στα έγκατα της μνήμης σου. Τι? Για την τελευταία σου ευκαιρία πρέπει να κάνεις κάτι που δεν στο ζητάω εγώ, αλλά το ίδιο σου το κοινό εδώ και χρόνια. Το κοινό μου? Τι μου ζητάει το κοινό μου εδώ και χρόνια? Σκέψου. Να λαδωθώ? Τι να λαδωθείς, ρε μαλάκα, ποιος θέλει να σε δει εσένα να λαδώνεσαι? Α, καλά, δεν έχεις διαβάσει, μου φαίνεται, τα σχόλιά μου. Να ξέρεις, υπάρχει κόσμος και κοσμάκης εκεί έξω. Καλά, δεν αμφιβάλλω καθόλου γι' αυτό. Εδώ υπάρχεις εσύ, αλλά τέλος πάντων δεν θέλω να ξέρω, ούτε έλεγα να λαδωθείς. Για κάτι άλλο που σου ζητάνε συνέχεια, λέω. Τι τότε? Για βίντεο εννοώ. Για βίντεο? Ναι, κάτι που έχεις να κάνεις πολλά χρόνια. Πολλά χρόνια και βίντεο? Όχι, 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 όχι. Κι όμως. Όχι, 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 όχι. Σταματήστε το τραγούδι. Συγγνώμη, αλλά δεν γίνεται αλλιώς. Μπρο,
νομίζω άκυρο, ρε. Μπέσα παίζει να προτιμάω να κάτσω να με επιδείξεις, ρε μαλάκα, καλύτερα. Ακόμη καλύτερα. Το κανονίζουμε αν θες. Τι το κανονίζουμε, ρε μαλάκα, πας καλά. Πίστευα ότι θα αρνηθείς, γι' αυτό δεν στο πρότεινα πιο πριν. Μαλάκα, τι μου λες τώρα, ρε. Είναι δυνατόν. Τι είναι δυνατόν, δεν το εννοούσες? Γιατί να το εννοούσα αυτό, ρε μαλάκα. Γιατί κακό είναι, μπορεί να γούσταρες. Εγώ πάντως ακόμη ψήνομαι, να ξέρεις. Bro, what the fuck, για πλάκα το είπα. Εντάξει, sorry τότε, το παρεξήγησα. Και καταρχήν, πώς θα το κάνεις εσύ αυτό? Τι, έχεις πουλί? Ναι. Να δες. Μπρο, τι κάνεις? Σου δείχνω το πουλί μου. Μπρο, πάρ' το από μπροστά μου, μην το βλέπω. Αφού εσύ με ρώτησες. Ρε μαλακά, αν έχεις πουλί σε ρώτησα, όχι να μου το δείξεις. Ήθελα να σου το αποδείξω ότι όντως Μπρο, έχω. σταμάτα και πάρ' το από μπροστά μου, please. Εντάξει, συγγνώμη, χαλάρωσε, το παίρνω. Τι έγινε μόλις τώρα, Θεέ μου? Εντάξει, μην το κάνουμε τώρα ολόκληρο θέμα αυτό που έγινε. Ας το ξεχάσουμε. Όχι, μπρο, μην ανησυχείς καθόλου. Όντως κάνω πως το ξεχνάω. Δεν θέλω καν να το θυμάμαι αυτό που έγινε μόλις τώρα. Απλά, σε παρακαλώ, πάμε στο σταματήστε το τραγούδι. Τι, θα το κάνεις τελικά? Προφανώς. Από το να μείνω εδώ πέρα. Σίγουρα. Ναι, σου λέω, πάμε. Οκ, ετοιμάσου. 3, 2, 1. Τζιν πουκάμισο. Αυτό σημαίνει μόνο ένα πράγμα. Γεια σας λοιπόν, Ιωάννη Μανολόπουλος. Είναι Δεν παίζει. Wait λίγο. Να το, εδώ είναι. Φτάσαμε λοιπόν επιτέλους και στο σταματήστε το τραγούδι νούμερο 13. Χθες έψαχνα να βρω κάποιο αρκετά καλό cover και πραγματικά κολλάει το μυαλό σου, δεν βρίσκει κάτι άλλο. Μα δεν ξέρω πραγματικά πού θα πάει αυτό το σημείο με το σταματήσει το τραγούδι. Δηλαδή θα γίνουμε παππούδες και ακόμη θα σταματήσει το τραγούδι. Τέλος πάντων, μην το πολυλογούμε να πάμε στο πρώτο βίντεο.